Αυτή τη στιγμή ο τιμημένος αρχηγός της αντίστασης Μίκης Στρατιώτης εισέρχεται στην αίθουσα. Ας τον υποδεχτούμε. Αντιρώτατε, θεοφιλέστατε, σεβαστόν ιερατείων, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κύριοι άλλοι επίσημοι, μαύρισε ο ήλιος από τις μαύρες επετείους του αγώνα μας, κοκκίνησε η σελήνη από το αίμα που χύθηκε στις μαύρες μέρες του 1974, στις 15 και στις 20 Ιουλίου και σε κάθε μαύρη μέρα και στιγμή από τις 15 Ιουλίου έως τις 7 Δεκεμβρίου του 1974, σε κάθε μαύρη μέρα πριν το 1974, σε κάθε μαύρη μέρα μετά από αυτό. Μαύρισε ο ήλιος από τις μαύρες μέρες του αγώνα μας. Ήλιος μαύρος από τη μαύρη μέρα της Σταύρωσης του Κυρίου. Κοκκίνησε η σελήνη από το αίμα που χύθηκε στις μαύρες μέρες του αγώνα μας. Σελήνη κόκκινη από το αίμα που έχυσε ο Θεός. Και μαύρισε ο μαύρος ήλιος από τη μαύρη μέρα της 15ης Ιουλίου του 2011. Και κοκκίνησε η κόκκινη σελήνη από το αίμα που χύθηκε σε αυτή τη μαύρη μέρα. Σιωπήσαμε όταν είδαμε τη μεγάλη έκρηξη να κοντεύει. Σιωπήσαμε για να ακουστεί η έκρηξη, για να ακουστεί φωνή Ερραμά, Ραχή κλαίουσα τα τέκνα αυτής, Ραχήλ κλαίουσα τα δίδυμά της, Μίλτο και Χρήστο, και Ραχήλ και άλλη Ραχήλ κλαίουσα τον άντρα αυτής. Σιωπήσαμε για να ακουστεί η φωνή μητρός, φωνή σπαρακτική και σπαράζουσα. Σπαράζουσα την καρδία του ανθρώπου, φωνή λέγουσα ότι η λύση και ο πρόεδρος λύσης και τα ίδια τα σκοτώνουν. Τα ίδια που στρατεύονται στη λύση. Σιωπήσαμε για ένα χρόνο έως ότου κοπάσει η πίκρα μας και φανεί στην αντίληψή μας η χρία της θυσίας. Πριν ένα χρόνο, στις 11 Ιουλίου, μας ανατείναξαν. Μας ανατείναξαν αφού στις αρχές του 2009 μας έδεσαν. Έδεσαν το Μαρί, το κέντρο της ακτής της νότιας ζώνης, η ρίσο εμπαρόδος ζώνης στρατιωτικής και πολιτικής, με εκατοντάδες τόνους εκρηκτικά. Ναι, μας έδεσαν από τις αρχές του 2009 με εκατοντάδες τόνους εκρηκτικά και σε 2,5 χρόνια μας ανατείναξαν. Μας ανατείναξαν οι δύο ηγέτες, που είναι ένας, ο πρόεδρος Λύσης, που εκλέχθηκε τον Φεβρουάριο του 2008 στο όνομά μας, χωρίς σταθμισμένη και διασταυρούμενη ψήφο, αλλά με την ψήφο του λαού μας. Στο όνομά μας, με την ψήφο του λαού μας, με ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ,
και με κοινές θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης μας ανατείναξαν. Δεν θα ρωτήσω πόσοι θα ήταν οι νεκροί εάν με τη θυσία των 13 δεν μετατίθετο η ώρα της έκρηξης και δεν περιοριζόντουσαν οι πολλαπλασιαστικοί και αξιδικοί παράγοντες. Θα πω όμως ότι εάν η λύση γινόταν το 1974 ή το 2004 και βρισκόταν νωρίτερα το φυσικό αέριο και δημιουργούν το τερματικά και εγκαθίσταν το αγωγή στην περιοχή και διενεργεί το η έκρηξη, αυτή θα έφτανε μέχρι τα κράσπεδα της τουρκικής κατοχής και των βρετανικών βάσεων και του προεδρικού μεγάλου και μέχρι τις παρυφές του Τροόδους, και θα είμαστε κι εμείς νεκροί όπως οι 13. Αυτή την έκρηξη την αποτρέψαμε με την μη λύση. Θεωρούμε όμως ότι η έκρηξη μας σκότωσε και εμάς. Θεωρούμε ότι σκότωσε όλο τον λαό μας. Θεωρούμε ότι η 11η περασμένου Ιουλίου είναι συνέχεια της 15ης και της 20ης Ιουλίου του 1974. Δεν θα μείνω άλλο στην 11η Ιουλίου του περασμένου χρόνου. Θα έλθω στο τώρα, σε ένα γεγονός που το βλέπουν όλοι, που το βλέπει όλος ο κόσμος, ότι ανατιναγμένη το υπόλοιπο της έκρηξης της 11ης Ιουλίου πολιορκούμαστε κυκλικά από τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής, από πολεμικά πλοία και αεροσκάφη της Τουρκίας, από έρευνες και ασκήσεις και γεωτρήσεις της Τουρκίας στα εδάφη μας και από ανεργία και πείνα και χρέος εκτινόμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Ελλάδα. Πολιορκούμαστε εν μέσω μιας διαδικασίας διαπραγματεύσεων λογιζόμενης σαν κυπριακής ιδιοκτησίας και του θεσμού των δύο ηγετών που από μόνος του μας καταλύει. Πολιορκούμαστε μέσω ενός πολιτικού συστήματος συντεταγμένου και διατεταγμένου σε λύση διζωνικής και διοικητικής ομοσπονδίας. Κύριε Πρόεδρε της Βουλής, σέβομαι την παρουσία σας εδώ, σέβομαι τον θεσμό του Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων, σέβομαι το περιεχόμενο που προσδίδεται στο θεσμό αυτό, που είναι ένας αγωνιστής του μεγάλου αγώνα, της μεγάλης αντίστασης εναντίον του πραξικοπήματος και της εισβολής, του αγώνα και της αντίστασης που απέφερε τη σωτηρία και την επάνωδο του εθνάρχου μας Μακαρίου. Όπως σέβομαι τους θεσμούς και το περιεχόμενο με το οποίο πληρώ τους θεσμούς αυτούς που κατέχουν οι λοιποί παρόντες επίσημοι. Σέβομαι και την ώρα και δεν θα πω κάτι άλλο για το πολιτικό σύστημα παρά ότι λένε οι ίδιοι οι ταγοί, οι ίδιες οι κεφαλές του συστήματος, ότι είναι ένα πολιτικό σύστημα απαξιωμένο. Πάω πίσω ξανά.
στις 11 του περασμένου Ιούλη, πριν ένα χρόνο, θα είμαστε όλοι νεκροί εάν ο αγώνας και η αντίστασή μας, εάν ο μακροχρόνιος μας δεν υπήρχε και δεν όριζε τις συγκυρίες και την αλληλουχία των εξελίξεων, και αν δεν υπήρχε, η νότια ζώνη θα ήταν έρημος. Εάν δεν υπήρχαμε σαν αγώνας και αντίσταση στη λύση και σαν μακροχρόνιος, αυτή θα ήταν η λύση. Οι εφαρμογές των συμφωνιών σε όλα τα κεφάλαια στις διαπραγματεύσεις των δύο ηγετών, η προσάρτηση και των δύο ζωνών της Κύπρου στην Τουρκία θα ήταν το περιεχόμενο της λύσης. Τουρκική Δημοκρατία της Κύπρου θα ήταν το όνομα της λύσης, σαν να ήταν η Κύπρος από δημιουργίας μέρος της Τουρκίας, σαν εμείς να μην υπήρξαμε ποτέ, σαν μη όντες, σαν μη υπάρχοντες. Μας θεωρούσε από αρχής η νέα τάξη, από αρχής και έως του 2004, σαν τίποτε μας όριζε, και έτσι ολοκληρωνόταν. Δεν θα αναφερθώ τώρα σε αυτή, ούτε στο 2004, και δεν θα αναφερθώ στην από τις πρώτης τρέχοντος μηνός έναξη της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και της αποκουρίου τελετής, παρά για να πω ότι αυτή η 1η Απριλίου ορίστηκε για να ερημωθεί η γη από το κράτος μας, από την Κυπριακή Δημοκρατία. Έθεσαν ο θεσμός των δύο ηγετών και ο θεσμός του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ τον χρόνο στην ιδία αυτόν εξουσία, όπως το έπραξε και ο Ανάν, για να λύσουν το κυπριακό πρόβλημα όπως θέλησαν Άγγλοι και Τούρκοι και Αμερικανοί. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, κυβερνούμε αυτόν τον χρόνο όπως ορίζουμε τις εξελίξεις και της συγκυρίας, και μόνον εσείς οι αγωνιστές, μόνο ο λαός που πείνασε και περιόρισε εκπομπές αερίων και το φαινόμενο του θερμοκηπίου από 15 Ιουλίου έως 7 Δεκεμβρίου 1974, και αυτό επί αιώνων ανεργία και πείνα και ξένης κατοχής, επί αιώνων ένδυσης μεράκι, που περιόρισαν αυτές τις εκπομπές, θα έλεγα, και με νηστεία επί 2.000 χρόνια, εσείς και μόνο εσείς μπορείτε να καταλάβετε, μπορείτε να θυμηθείτε και να μάθετε όχι τους τρόπους της δημιουργίας του Θεού, αλλά τους τρόπους με τους οποίους ελεήθηκε η γη και δεν καήκε ακόμα και δεν καήκαμε κι εμείς. Εσείς και οι νεκροί μας, οι από αιώνος νεκροί του αγώνα μας, οι νεκροί της 15ης και της 20ης Ιουλίου 1974, οι νεκροί μετά, οι νεκροί της 11ης του περσινού Ιουλίου, που από θανάτου και θανείς δεν τρώνε και δεν πίνουν, δεν εγκαλοπίζονται, ένδυμα δεν ενδύονται παρά ένα σάβανο ελαττωμένο,
χώρο δεν καταλαμβάνουν παρά ένα τάφο ελαττωμένο, οι νεκροί μας που από θανάτου και θανείς δεν γεννούν και έτσι δημιουργούν χρόνο εκεί που άλλος χρόνος δεν υπάρχει, εκεί που ο χρόνος τελειώνει και χάνεται. Χρόνο για να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας σαν να τον αρχίζουμε τώρα. Ο μακροχρόνιος αγώνας μας και η συνέχεια του όρισαν τη στιγμή της λύτρωσής μας, τη στιγμή της φυγής του Τούρκου εισβολέα από τα εδάφη μας. Αγωνιστές και αγωνίστριες, δεν φοβάστε και δεν δειλιάζετε. Είμαστε πολιορκημένοι, είμαστε ανατιναγμένοι, αλλά έτσι επανατοποθετούμε το πρόβλημά μας σαν θέμα εισβολής και κατοχής εκτινόμενης, σαν θέμα επικισμού εκτινόμενου. Έτσι διεθνοποιούμε ξανά τον αγώνα μας. Έτσι δεν μένουμε μία κοινότητα. Έτσι ξαναγινόμαστε λαός ελληνικός, λαός κυπριακός, λαός δικαιούχος της γης του σπιτιού του και της κλίνης του. Και Έλληνες είμαστε και Κύπροι είμαστε και πηγή εκ πηγών Ισραήλ είμαστε και δεν θα ξανακούσουμε ότι είμαστε μια κοινότητα ή ένα συνιστό κράτος, ότι έχουμε μία ζώνη στην Κύπρο, διότι αν το ακούσουμε την άλλη μέρα, αν μη την ίδια ώρα, θα ακούσουμε ότι είμαστε εισβολείς και έπικοι και στην νότια ζώνη. Είμαστε κράτος, το κράτος της 15ης και της 7ης Δεκεμβρίου του 1974. Είμαστε η Κυπριακή Δημοκρατία. Ζήτω το κράτος που είμαστε. Ζήτω η Κυπριακή Δημοκρατία. Ζήτω το έθνος.